Ξημέρωσε. Αυτή τη ρεκλάμα του Παράδεισου εκεί κάτω. Πότε τη βάλανε? Χθες. Εγώ τους είπα. Μ' αρέσει να τη βλέπω. Τα μαλλιά μου θέλουν βάψιμο. Έχουν γίνει. Στέλλα. Τι σκέφτεσαι? Να τα βάψω κόκκινα. Στέλλα. Να σου πω τι σκέφτομαι εγώ. Να μου πεις, αγόρι μου. Πως θα ήθελα να μην έχω να φεύγω κάθε πρωί έτσι, σαν κλέφτης. Θα ήθελα να είμαστε αλλιώς, Στέλλα. Εγώ λέω πως είμαστε μια χαρά. Για πόσο καιρό? Με τι σε έχει πιάσει τώρα τελευταία? Φοβάμαι πως θα μ' αφήσεις, Στέλλα. Κι αν μ' αφήσεις. Γιατί δεν θέλεις να παντρευτούμε, Στέλλα? Αν αρχίσεις πάλι τα ίδια, καλύτερα να πηγαίνεις. Δεν μπορώ να μην το σκέφτομαι. Κι εγώ δεν μπορώ να τα ακούω. Γιατί, Στέλλα, γιατί? Δεν γίνεται να σ' αρέσει η ζωή που κάνεις, αυτό το περιβάλλον, η Μαρία, η Ανέτα, ο Μίτσος. Και τι έχει η Μαρία, η Ανέτα και ο Μίτσος και δεν σου γεμίζουν το μάτι? Επειδή δεν είναι αριστοκρατία? Όχι, Στέλλα, αλλά εσύ είσαι 1000 φορές καλύτερη. Γιατί δεν θέλεις να αλλάξεις? Να αλλάξω να γίνω τι? Με προσβάλλεις, τα ακούς? Όχι, Στέλλα, όταν αγαπάς έναν άνθρωπο είναι φυσικό να... Για μένα δεν είναι. Εγώ τον αγαπώ έναν άνθρωπο, τον δέχομαι όπως είναι. Και δεν ζητάω τίποτα παραπάνω. Στο έχω πει 1000 φορές. Αν δεν θες να σκοτώσεις αυτό που νιώθω για σένα, αγάπα με όπως είμαι. Εσύ όμως το χαβάς. Μα για να σου πω, αφού είναι έτσι πήγε να ζήσεις στο περιβάλλον που σ' αρέσει και άσε με μένα στην ησυχία μου. Μήπως υπάρχει κανένας άλλος? Τώρα με προσβάλλεις χειρότερα. Τι δηλαδή? Νομίζεις πως σου τα είπα όλα αυτά γιατί κάτι σου κρύβω? Θα πρέπει να με ξέρεις καλύτερα. Μόλις θα υπάρχει κάποιος άλλος, θα είσαι ο πρώτος που θα το μάθει. Με συγχωρείς. Στέλλα. Φεύγω.